Σας καλώς ορίσατε στο Talk with Tekpa. Μετά από ένα χρόνο αποχής επανερχόμαστε και για τους λάτρεις έτσι των αναμνήσεων ο τελευταίος μας προσκεκλημένος ήταν ο Βαγγέλης Δούμας. Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε τον προπονητή του, τον Τάσο τον Καλιτσάρη, ένα προπονητή ο οποίος θα έλεγα είναι αρκετά διαχρονικός, πολλά χρόνια στο υψηλό επίπεδο, στο κολυμβητικό στερέωμα και περιέχει πάρα πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες η σημερινή μας έτσι, συζήτηση που θα κάνουμε. Τάσο, σε ευχαριστούμε πολύ που αποδέχτηκες την πρόσκλησή μας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ε, Νίκο, νομίζω ότι ένα από τα ερωτήματα τα οποία είχα και από αυτά έτσι πως φτιάχναμε έτσι τις ερωτήσεις ήταν πώς είναι εφικτό ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με το υψηλό πρωταθλητισμό που ο υψηλός πρωταθλητισμός έχει απαιτήσεις έτσι, το γνωρίζουμε πολύ καλά, να φέρνει μια φανταστική ισορροπία με την προαγωνιστική κατηγορία, να φέρνει μια φανταστική ισορροπία με σωματείο που περιλαμβάνει αμαία. Πώς μπορείς και τα έχεις όλα αυτά σε μια ισορροπία? Καταρχάς να ξεκινήσω ότι δεν ήταν επιδίωξη όλο αυτό το πράγμα. Εμένα η κύρια μου δουλειά, η αγάπη μου, όλο μου το μεράκι από το 2000 είναι η ενασχόλησή μου με τα προαγωνιστικά. Δηλαδή 26 χρόνια, φέτος δηλαδή κλείνω με προαγωνιστικές κατηγορίες. Και το έχω δηλώσει δηλαδή ότι αυτή είναι η αγάπη μου, αυτό είναι το πάθος μου. Ουδέποτε ήμουνα πάντα δίπλα σε αγωνιστικές ομάδες στο σωματείο που ήμουνα, αλλά μέχρι εκεί. Ο κύριος μου ρόλος ήταν πάντα τα προαγωνιστικά. Ουδέποτε υπήρχε επιδίωξη για κάτι παραπάνω. Οπότε ήταν πάρα πολύ εύκολο και ξεκάθαρο στο μυαλό μου, γιατί το πρώτο απ' όλα είναι να τα έχεις καλά με τον εαυτό σου. Όλα τα υπόλοιπα ήταν πράγματα τα οποία με βρήκαν και δεν τα βρήκα εγώ. Οπότε κάποιες στιγμές στη ζωή μου βρέθηκα μπροστά σε δύο διλήμματα στην ουσία. Το ένα ήταν το 2015 προς 2016, όπου μου ζητήθηκε από το Δημοσθένη να ασχοληθώ μαζί του. Αυτό Ε, η σύνδεση πώς έγινε, η πρώτη έτσι και επαφή? τα δύο παιδιά αυτά τα είχα από 9 χρονών. Δηλαδή ήταν οι εποχές που τα 9 χρόνια ήταν στα προαγωνιστικά. Οπότε και ο Δημοσθένης και ο Βαγγέλης τα είχα τα παιδιά 4 χρόνια στο προαγωνιστικό. Μμμ. Οπότε υπήρχε δηλαδή και η σχέση και η επαφή και η εκτίμηση και η αγάπη. Ε, ο Δημοσθένης την περίοδο εκείνη ή για τους δικούς του προσωπικούς λόγους γενικότερα δεν αντιμετώπιζε δυσκολίες κτλ. Κάθε χρόνο το τρενάραμε, του λέγαμε ότι πρέπει να παραμείνει στην ομάδα μέσα από την ομάδα θα είναι καλύτερα τα πράγματα, είσαι μικρός τέλος πάντων, ώσπου κάποια στιγμή έφτασε ο κόμπος στο χτένι που λέμε και ήταν σε ένα μετέχμιο, ή θα σταματήσω ή θα πρέπει να κάνω αυτή την αλλαγή. Και εκεί πέρα πήρα την απόφαση να το συνδυάσω. Βέβαια παίξανε ρόλο πολλοί παράγοντες, ότι το παιδί ήταν τρίτη λυκείου, Μμμ. ήταν μια ιδιαίτερη περίπτωση, ήταν κάτι διαφορετικό από τα προαγωνιστικά, οπότε δηλαδή ήταν όλες οι συνθήκες ιδανικές ώστε να μην προξενήσουν πρόβλημα στην υπόλοιπη ροή του τμήματός μου, της ομάδας κτλ. Ήταν ένα κομμάτι διαφορετικό και ξέχωρο από την ομάδα, οπότε μόλις κατάφερα και τα έβαλα σε μία τάξη ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα, ξεκινήσαμε εκείνη την πορεία. Κάπως αντίστοιχα έγινε και πέρυσι με τον Βαγγέλη. Ο Βαγγέλης επίσης ήταν ένας φτασμένος αθλητής σε πολύ υψηλό επίπεδο και έφτασε η στιγμή που να λέει, ενώ ο άνθρωπος είχε πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες, να πει ή σταματάω το κολύμπι ή θα πρέπει να κατέβω στην Αθήνα που δεν μπορώ, δεν θέλω, ή θα με αναλάβετε. Οπότε και εκεί πέρα ακόμα πιο δύσκολη η διαδικασία, αλλά επειδή γνώριζα και όλο το περιβάλλον και όλο το παρασκήνιο κτλ, ε, προέκυψε και αυτή η συνεργασία, η οποία κούμπονε πάρα πολύ καλά, γιατί και το παιδί αυτό με το σχολικό του περιβάλλον, έτσι όπως το είχε φτιάξει, με την οικογένειά του, ήταν πολύ βολικό. Μπόρεσε και τέριαξε πάρα πολύ καλά με την υπόλοιπη προπόνηση του Δημοσθένη, οπότε το φτιάξαμε έτσι και λειτουργήσε επίσης θεωρώ πάρα πολύ καλά. Σε μια προετοιμασία που είχαμε έρθει στην Αλεξανδρούπολη
γιατί την αγαπάμε την Αλεξανδρούπολη. Το κολυβητήριο είναι πάρα πολύ γρήγορο. Όποιος ξέρει, ξέρει. Είχα δει ότι ξεκινούσες από νωρίς, από την πρωινή που είχες το Βαγγέλη και το Δημοσθένη. Μετά το μεσημέρι ερχόσουν να έκανες πάλι τα δύο παιδιά στη δεύτερη τους προπόνηση και συνέχιζες μετά με τα προαγωνιστικά και ανάποδα κιόλας κάποιες φορές. Αυτή η ισορροπία. Να σε διακόψω εδώ. Ναι, Επίσης σημαντικό ρόλο σε όλο αυτό το εγχείρημα που πραγματοποιώ είναι η, η δυνατότητα που μου δίναν στο παρελθόν και τώρα τα σωματεία μου. Αυτή τη στιγμή δηλαδή που είμαι στον αυταθλητικό μήλο, τρομερό προτέρημα, να το πω, και βοήθεια είναι η δυνατότητα που μου δίνει ο σύλλογός μου να μπορώ να συνυπάρχω αυτά τα δύο πράγματα χωρίς το ένα να λειτουργεί φυσικά εις βάρος του εις άλλου. βάρος του άλλου. Και γι' αυτό, όπως είπες και πριν, δηλαδή αυτό που είπες, ότι δεν μπλέκει το ένα με το άλλο. Ξεκινάνε το πρωί δηλαδή τα αγόρια με την η κυρία τους προπόνηση, δηλαδή είναι η πρωινή, επειδή έχω αυτή τη δυνατότητα. Αχα. Οπότε το απόγευμα κάνουμε μόνο τις ημέρες που έχουμε να κάνουμε κάποιες διπλές προπονήσεις και οι οποίες είναι συνήθως σε ωράριο που δεν μπλέκει πάνω 100% με τα προαγωνιστικά. Και αυτό δεν το θέλω κι εγώ. Εντάξει, εδώ δύο τμήματα λες έχεις στο προαγωνιστικό και από το ένα στο άλλο νιώθεις ότι σου έχουν ρουφήξει με την καλή έννοια την ενέργεια τα παιδάκια σου. Οπότε καταλαβαίνεις, αν κάποια πράγματα συνυπήρχαν θα ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Νίκο, μπορείς να το καταλάβεις αυτό ως προπονητής προαγωνιστικής, το νιώθεις? Πραγματικά δηλαδή. Και επειδή και εγώ ακριβώς έχω δύο group, μόλις πάνε να ξεκινήσει το δεύτερο που πρέπει να κάνεις ένα restart ενέργειας ουσιαστικά, είναι αρκετά δύσκολο. Πόσο μάλλον όταν έχεις να συνδυάσεις ένα group Για προαγωνιστικής αρκετών ατόμων όπως έχω δει, με αυτό το αρκετές. λόγο Έτσι. Γι' αυτό το λόγο κιόλας έχω πρώτα τα μικρά, τα προαγωνιστικά, τα πιο αρχάρια, τα δεκάχρονα, που νιώθω ότι με χρειάζονται περισσότερο γιατί είναι στο ξεκίνημα να περάσεις όλη τη φιλοσοφία και όλο αυτό που θέλεις για να το μάθουνε, ώστε το δεύτερο τμήμα, το οποίο είναι το πιο εκπαιδευμένο σε εισαγωγικά, είναι λίγο πιο βατό και πιο εύκολο, οπότε μπορείς να είσαι λίγο πιο, να είσαι λίγο πιο ήρεμος. Όταν έχει στήσει την οτροπία και τη φιλοσοφία σου από τη μικρή ηλικία, μετά είναι λίγο στον αυτόματο εντός εισαγωγικών. Δηλαδή βγαίνει πολύ πιο αποδοτικά η δουλειά. Ισχύει, ισχύει. Ε, Ε, Νίκο. Αυτή η ενασχόληση όπου ξεκινάς με τα μικρά παιδιά και μετά καταλήγεις σε αθλητές μεγαλύτερης ηλικίας, θεωρείς ότι σου έχει δίνει κάτι, μια βοήθεια ή κάτι διαφορετικό που θα μπορούσε να σε βοηθήσει στην προπόνηση των παιδιών μεγαλύτερης ηλικίας? Νομίζω Θα ότι μπορούσε όλα δηλαδή αυτά, να... Ναι. νομίζω ότι το ένα βοηθάει το άλλο. Νομίζω ότι όλο είναι μια αλυσίδα. Όλοι έχουν να δώσουν και όλοι έχουν να πάρουν κάτι. Δηλαδή ξεκινάμε ότι όλα ξεκινάνε από την αγάπη. Αν δεν αγαπάς αυτό που κάνεις και δεν το κάνεις με μεράκι και το κάνεις, γιατί βλέπω πάρα πολλά νέα παιδιά έρχονται στο κολυβητήριο με το αμάτια στο ρολόι. Δηλαδή το κάνουν σαν να είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Είναι καταδικασμένο να αποτύχει. Οπότε εγώ θεωρώ τον εαυτό μου ξεκινώντας ευλογημένο που έχω καταφέρει να κάνω το χόμπι μου επάγγελμα. Οπότε δεν το βλέπω σαν δουλειά, το βλέπω, κάνω την αγάπη μου, κάνω το μεράκι μου. Οπότε αυτό είναι το πρώτο μυστικό. Το άλλο είναι ότι έχω καταφέρει όλο αυτό να λειτουργεί υπέρ όλων. Δηλαδή τα μικρά τα παιδάκια δίνουν κάτι από την ενέργειά τους και σε μένα, αλλά και σε αυτά τα μεγάλα τα παιδιά, όταν τα βλέπουν δίπλα τους να κολυμπάνε ή όταν τους βλέπουν στην προθέρμανση κτλ. Αυτό το εισπράττουν και οι μεγάλοι. Οι μεγάλοι δίνουν κάτι αντίστοιχο στα μικρά. Οπότε όλο αυτό λειτουργεί πάρα πολύ ωραία. Και έχει περάσει νομίζω μέσα σε όλα τα παιδιά τα οποία προπονώ, είτε είναι μικρά είτε είναι μεγάλα. Και μένοντας λίγο στο κομμάτι της προαγωνιστικής, ε, επειδή ο όγκος των παιδιών που έχετε είναι περίπου στα 150, δηλαδή είχατε ένα φανταστικό αριθμό και είναι πολύ ενθαρρυντικό το γεγονός ότι τόσα πολλά παιδιά στην Αλεξανδρούπολη κολυμπάνε. Και βοηθάει πάρα πολύ η εγκατάσταση. Συν από ό,τι διάβασα, είναι πρώτο πυλόν να ξεκινήσουν εργασίες και μια επιπλέον πισίνα, που αυτό φανταζόμαστε ότι θα πολλαπλασιάσει τα παιδιά που θα εγγράφονται εκεί. Όλο αυτό πώς,
πώς έχεις τη συνεργασία σου με τους γονείς, πώς αντιμετωπίζουν οι γονείς με το σκεπτικό ότι έχουν ένα προπονητή που τον βλέπω στην τηλεόραση, είναι με το Δημοσθένη ή με το Βαγγέλη, και τον έχουμε και εμείς και κάνει αυτές τις ηλικίες. Πώς το βλέπουν όλο αυτό? Θα πούμε ότι 25 χρόνια τώρα, όπως όλοι μας και οι προπονητές μεταλλασσόμεθα, το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τους γονείς. Δηλαδή θεωρώ ότι πριν τον COVID οι γονείς ήταν πολύ διαφορετικοί, και τα παιδιά. Και μετά τον COVID επίσης θεωρώ ότι έχουν δυσκολέψει πολύ τα πράγματα. Τώρα νομίζω ότι ξαναμπαίνουμε σε μια φυσιολογική ροή των πραγμάτων. Αλλά σε αυτό που μου λες, θεωρώ ότι πάλι έχει βοηθήσει υπέρ. Δηλαδή, οι γονείς οι οποίοι, να πούμε σε εισαγωγικά, είναι πορωμένοι και τρελαμένοι με τα παιδιά τους, θεωρώντας ότι έχουν τον πρωταθλητή σε εισαγωγικά στα χέρια τους, βλέποντας ότι προπονώ δύο τέτοια παιδιά, θεωρώ ότι νιώθουν μια ηρεμία, έχουν μια εμπιστοσύνη, οπότε έχουν και μια, πώς το λένε, έχουν μεγαλύτερη ηρεμία, δεν βιάζονται, δεν αγχώνονται. Οπότε προσπαθώ με αυτόν τον τρόπο να τους καλμάρω και να τους πω ότι αυτό το πράγμα, ότι το κολύμπι είναι μια διαδικασία μαραθώνια, δεν είναι sprint, θέλει υπομονή, θέλει χρόνο κτλ. Από την άλλη, ένα από τα μυστικά της επιτυχίας σε αυτές τις ηλικίες, και αυτό νομίζω ότι είναι το μυστικό το μεγαλύτερο για την ποσότητα των παιδιών, είναι ότι θεωρώ ότι το 70-80% σε αυτές τις ηλικίες είναι παιδαγωγική και όχι προπονητική. Δηλαδή αυτό φαίνεται από τον αριθμό των παιδιών. Δηλαδή τα παιδιά έρχονται στο κολυβητήριο πρώτα απ' όλα για να περάσουν καλά. Εφόσον περνάνε καλά, μπαίνουν στη διαδικασία της προπόνησης, και όταν τους κάνεις, αυτό λέω στους γονείς, ότι μετά από 2-3 μήνες, όταν τα παιδιά σε τραβολογάνε από τις 5 η ώρα, να έχεις προπόνηση 5 και 45, να έρθουν στο κολυβητήριο 45 λεπτά γιατί θέλουν, γιατί περνάνε καλά, οπότε έχεις κερδίσει το στοίχημα, οπότε μετά μπορείς να κάνεις και το κάτι παραπάνω στην προπόνηση κτλ. Συν ότι το Σεπτέμβριο, όταν ξεκινάμε τις προπονήσεις, το πρώτο πράγμα που λέω στα μικρά τα παιδιά είναι ότι εγώ αυτό που θέλω να βλέπω κάθε μέρα όλη τη χρονιά είναι χαμογελαστές φατσούλες. Αν κάποιος έρχεται και κάνει κολύμπι γιατί δεν του αρέσει, γιατί του το είπε ο μπαμπάς ή γιατί υπάρχει ένα πρέπει, είναι καλύτερα να σταματήσει, να κάνει ένα άλλο άθλημα, παρά να βλέπω ένα στεναχωρημένο παιδί. Το πρώτο πράγμα που θέλουμε είναι ευτυχισμένα παιδιά. Αν αυτό το καταφέρουμε, οπότε καταλαβαίνεις ότι το προπονητικό κομμάτι στα προαγωνιστικά, αν με ρωτάς, πάει πάρα πολύ πίσω. Πάρα πολύ πίσω. Και ένας λόγος παραπάνω, πρόσφατα είχα αυτή την κουβέντα με συναδέλφους μέσα στην ομάδα. Πες μου, λέω, ένα λόγο να πιέσω ένα δωδεκάρι πάρα πολύ καλό, λίγο παραπάνω, και να έχει, και σε γονείς το έχω πει, για να έχει στα 12 του την τρίτη θέση, την τέταρτη θέση, ενώ θα το έχω πιέσει. Ενώ μπορεί να έχει την 15η, για παράδειγμα, την 20η. Εντάξει, όταν ο αυτοσκοπός στην περιφέρεια τη δική μας είναι να πρωταγωνιστεί στην περιφέρειά μας. Και θα πρωταγωνιστήσει το παιδάκι, και αταλάκωτο θα είναι, και ευτυχισμένο θα είναι, και καλά θα έχει πάει. Και όταν θα πάει στο αγωνιστικό, θα έχουν πάρει τα παιδιά επάνω οι προπονητές ένα παιδί με τα στοιχεία που πρέπει να έχει πάρει, αταλάκωτο, και όταν θα έρθει η ώρα να πιεστεί, να ζοριστεί, και οι προπονητές θα κάνουν καλύτερα τη δουλειά τους, και τα αποτελέσματα σε αυτό το παιδί πάνω θα είναι ακόμα πιο εντυπωσιακά, γιατί δεν θα έχει πιεστεί μικρό να βγάλει ένα χρόνο τρομερό, θα τον κάνει εκεί που πρέπει. Οπότε όλο λειτουργεί υπέρ. Αλλά αυτό, να σου πω κάτι, θα πρέπει και ο προπονητής, όλοι οι προπονητές που ασχολούνται είτε σε μικρότερα είτε σε μεγαλύτερα παιδιά, ξέρεις τι, να έχουν την οριμότητα, να μην έχουν ανασφάλεια, να έχουν εμπιστοσύνη πλέον και στον εαυτό τους, να μην υπάρχει βέβαια και η πίεση από το σωματείο. Δηλαδή είναι πάρα πολλοί παράγοντες οι οποίοι βοηθούν στο κλίμα όλο να είναι υγιές. Και θεωρώ τον εαυτό μου πολύ τυχερό όλα αυτά τα χρόνια και φέτος στο ΝΟΑ, ότι όλα λειτουργούν χωρίς πίεση, υπάρχει μια εμπιστοσύνη και όλα τα πράγματα νομίζω κυλάνε πάρα πολύ όμορφα. Και φαίνονται από τα αποτελέσματα, νομίζω, Ακριβώς, από όλη την ομάδα σε όλα τα επίπεδα, από κάτω μέχρι πάνω. Αυτό ήθελα να πω, ότι ήδη 2 χρόνια που τρέχει αυτό το σύστημα με το προπονητικό team το οποίο είστε στο ΝΟΑ, φαίνεται ότι υπάρχει καρπός πάνω στο δέντρο.
έτοιμος να πέσει, να σκάσει, με την έννοια ότι υπάρχει, θα αρχίζει να ρέει αυτό σιγά σιγά και να φαίνεται ακόμα πιο έντονο και στο αγωνιστικό τμήμα, γιατί ήδη το προαγωνιστικό είναι δηλαδή το υγιέστερο, είναι ένα από τα υγιέστερα κομμάτια όταν έχεις τόσο μεγάλο όγκο στην πυραμίδα σου από κάτω, και ειδικά όταν αυτός ο όγκος στην πυραμίδα συνεχίζει, γιατί έχει πολύ ευνοϊκές συνθήκες προπονητικές, έχει ένα προπονητή με ενσυναίσθηση, όλα αυτά λοιπόν τους βοηθάει πάρα πολύ. Ε, άρα ε, στους γονείς, από τους γονείς, εσύ τι απαιτείς όταν έφερνουν τα παιδιά τους στο κολυβητήριο? Ε, Θέλω να, πάντα κάνω συναντήσεις, 2 με 3 συναντήσεις τη χρονιά. Μμ. Θέλω πρώτα απ' όλα να τους λέω να είστε τίμοι. Τίμοι με τον εαυτό σας, τίμοι με τα παιδιά σας. Να ξέρετε τι έχετε. Δεύτερον, το μόνο που τους ζητάω είναι η τακτικότητα και η συνέπεια στην αρχή. Δηλαδή, τώρα κλείνοντας τη χρονιά, αυτό έχω πει σε όλους, από το πιο προχωρημένο μέχρι το πιο αρχάριο. Ότι η σημαντικότερη περίοδος για να μπει ένα παιδάκι καλά στο πραγωνιστικό είναι ο Σεπτέμβρης. Γιατί ξέρεις, υπάρχει και η νοοτροπία εδώ πέρα, δεν ξέρω αν υπάρχει και παραπέρα, ότι ξέρεις τι, εμείς μπορεί να ξεκινήσουμε μετά τις 20, να ανοίξουν τα σχολεία, εκεί έχει χαθεί η μπάλα. Τους λέω ότι όταν το Σεπτέμβρη ξεκινάμε όλοι από μια πραξία 2 μηνών, ξεκινάμε όλοι στο 0. Και η προπόνηση ξεκινάει από το 0 και όλα τα παιδιά είναι 2 μήνες ακολύπητα. Οπότε είναι ευκαιρία και τα μέτρια παιδιά και τα αργά παιδιά να μπορέσουν να μπουν πολύ ομαλά μέσα στο τμήμα. Είναι σαν να του λέω συνέχεια, του φέρνουν το παράδειγμα του σχολείου. Μπορεί να πηγαίνει το παιδί σου 2 φορές στο σχολείο, 2 εβδομάδες στο σχολείο. Δεν γίνεται. Και αν το πα γιατί αρρώστησε, τις 3 μέρες αυτές θα πάρεις τα μαθήματα στο σπίτι, θα κάτσεις 5-6 ώρες εξτρά να κάνεις τα μαθήματα. Στο κολύμπι αυτό πώς θα το αναπληρώσεις? Το παιδί θα μείνει πίσω, θα αρχίσει να απογοητεύεται, γιατί άλλοι προχωράνε μπροστά, τα παρεάκια δένουν. Το παιδί σου το απογοητεύεται, θα ξενερώνει και θα νομίζεις μετά ότι φταίει το κολύμπι. Δεν φταίει το κολύμπι. Επίσης, σημαντική διαδικασία θεωρώ στα πραγωνιστικά είναι ότι κάνω περίπου 1 με 2 εβδομάδες του Σεπτέμβρη ξηρή προπόνηση. Όταν λέω ξηρή προπόνηση, εννοώ παιχνιδάκια. Γιατί, επίσης στοχευμένα, γιατί πάρα πολλά παιδιά αρχάρια τα οποία δεν είναι καλά στο νερό, απ' έξω, μπορεί να τρέχουν πολύ γρήγορα. Με αποτέλεσμα, όταν παίζουμε κάθε μέρα και κάνουμε σκηταλοδρομίες, οι καλοί κολυμβητές, όταν βλέπουν έναν αρχάριο που δεν τον ξέρουν, αλλά βλέπουν ότι έξω τρέχει γρήγορα, τον αγκαλιάζουν. Γιατί τα παιδιά, ξέρεις, αυτές οι ηλικίες είναι σκληρά. Οι γρήγοροι είναι με τους Αρκετά. γρήγορους. Οπότε, όταν ένας κακός σε εισαγωγικά κολυμβητής γίνει αποδεκτός απ' έξω, έχει κερδιθεί από την ομάδα και από το υπόλοιπο σύνολο, οπότε αυτό περνάει και μέσα. Οπότε όλο αυτό γίνεται μια πολύ ωραία ζήμωση. Και όσοι μπαίνουν, γιατί θεωρώ το 80%, το 90% μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία της τακτικότητας και της συνέπειας, οπότε η ομάδα ρολάρει. Και επειδή, όπως λες, με όλα αυτά τα χρόνια έχει στρωθεί ένα έδαφος, τα καινούργια παιδιά είναι λιγότερα, υπάρχει η νοοτροπία, υπάρχει ένα πολύ καλό κλίμα και με τα μίνι, με τους προπονητές από τα μίνι, οπότε καταλαβαίνεις ότι τα παιδιά με γνωρίζουν. Τα παιδιά, όπως λέω, στα 12 χρόνια που θα πάνε στο αγωνιστικό, ότι το δύσκολο είναι να πας στο γυμνάσιο, που θα είναι ένα καινούριο περιβάλλον. Εδώ πέρα γνωρίζεις τους προπονητές σου, γνωρίζεις το τμήμα, βλέπεις τη φιλοσοφία, την ξέρεις. Οπότε είναι ένα περιβάλλον υγιές και ομαλό για τη μετάβαση σε όλα τα τμήματα. Τάσο, θα μπορούσαμε να το κάνουμε σεμιναριακό μάθημα αυτό πραγματικά. Νίκο, κράτα Πραγματικά. σημειώσεις. Ε, Πάρα πολύ χρήσιμα, πάρα πολύ όμορφα. Γι' αυτό σου λέω ότι δεν είναι προπονητική. Ναι, Δηλαδή, ναι, τι να ναι, σου πω, ναι. είναι το τελευταίο πράγμα. Είναι αυτό που λένε, ξέρεις τι, λέει, ένας καλός προπονητής μπορεί να αποτύχει αν ο αθλητής δεν πιστέψει σε αυτόν. Ο χειρότερος προπονητής του κόσμου να είναι, αν ο προπονητής πιστέψει σε αυτόν, θα πάει μπροστά. Εντάξει, τώρα δεν μιλάμε για άσχετους, αλλά καταλαβαίνεις πώς το Ναι, λέω. ναι, ναι. Ότι όλα είναι θέμα εμπιστοσύνης. Είναι το πρώτο πράγμα που είχα πει και στο Δημοσθένη και στο Βαγγέλη. Όταν ήρθανε, γιατί όντας φτασμένοι, τους είπα ένα πράγμα. Επειδή είστε φτασμένοι, εγώ δεν θεωρώ τον εαυτό μου ούτε έμπειρο, ούτε φοβερό προπονητή. Τους είπα ότι αυτό το για το οποίο μπορώ να σας εγγυηθώ και να σας διασφαλίσω είναι ότι θα έχουμε ένα καταπληκτικό ταξίδι και μια φοβερή διαδρομή. Δεν μπορώ να σας εγγυηθώ για το αποτέλεσμα. Εντάξει, αλλά θεωρώ ότι όταν αυτό υπάρχει και αν κάποια πράγματα γίνονται σωστά και από τις δυο μεριές, νομίζω ότι και τα αποτελέσματα μετά από ένα σημείο φαίνονται και αυτά. Τάσο, φανταστικά. Φανταστικά.
Νίκο, μήπως ήρθε η Πραγματικά ώρα να είναι συνεχίσουμε? είναι πράγματα που πρέπει να ακούσουν και να ακούσουμε και οι προπονητές, πραγματικά, αλλά και οι γονείς, και είναι πολύ σημαντικά γιατί μερικές φορές είναι Ακούγονται. πράγματα που μπορεί να σκεφτόμαστε, αλλά είναι πολύ διαφορετικό να το ακούμε και όσο περισσότερο το Ναι. ακούμε, ίσως Ξέρεις καταφέρει να τι, περαστεί στο μεγαλύτερο βαθμό. οι συναντήσεις γονέων που κάνω πλέον τα τελευταία 10 χρόνια είναι πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και πλέον τους λέω το εξής, επειδή πλέον είμαι και πατέρας και έχω και τα παιδιά μου μέσα στο χώρο, η κόρη μου είναι παγκορασίδα Α, ο γιος μου είναι 11 ετών, τους λέω ότι ξέρετε κάτι, ό,τι πρέσβευα και έλεγα στις συναντήσεις πριν 20 χρόνια, ακριβώς τα ίδια λέω και τώρα, με τη μόνη διαφορά ότι πλέον μπορώ να αντιληφθώ και να έρθω λίγο περισσότερο Ο στη παππούτσας. θέση του γονιού. Μπορώ να το αντιληφθώ. Μμμ. Αλλά παρόλα αυτά πρεσβεύω το ίδιο πράγμα. Και όπως έλεγε ένας παλιός φίλος προπονητής, συνάδελφος κτλ., λέει ότι ευτυχώς λέει έγινα προπονητής και έχω αποφύγει στο παιδί μου να κάνω κάποια λάθη πάνω στο κολύμπι. Προφανώς θα κάνω λάθη πολλά στο σχολείο, στα φροντιστήρια, στην καθημερινότητα, αλλά τουλάχιστον προσπαθώ να τα αποφύγω στο κολύμπι. Νίκο, πάμε να προχωρήσουμε στο παιχνίδι, να ξεκινήσουμε τις γρήγορες ερωτήσεις. Λοιπόν, είναι Έχουμε ετοιμάσει ένα δώσε μια ενημέρωση παιχνίδι. λίγο. Έχουμε ετοιμάσει ένα παιχνίδι τώρα λίγο προς το κλείσιμο. Ουσιαστικά θέλουμε γρήγορες απαντήσεις, μονολεκτικές κατά κάποιο τρόπο απαντήσεις, και θα κλείσουμε με κάποιες επιλογές που θα σου δώσουμε και θα πρέπει να διαλέγεις. Για να ξεκινήσουμε, θέλω να μας πεις τον αγαπημένο κολυμβητή των παιδικών σου χρόνων. Λοιπόν, βασικά ήταν ο Ράιαν Λόχτη. Αγαπημένο στυλ. Είχα τη χαρά να τον δω κιόλας, ναι. Οκ. Αγαπημένο στυλ. Ήπτιο. Ήμουν ήπτιος. Οπότε το ήπτιο. Να το κολυμπάω, όχι να το προπονώ. Αυτό είναι Πολύ σημαντικό. σημαντική διαφορά. Αγαπημένο σετ στην προπόνηση. Αγαπώ τα αερόβια τα διαλυματικά. Ταλέντο ή σκληρή δουλειά. Αυτή την ερώτηση μου την έκανε πριν ένα μήνα η κόρη μου. Μπαμπά, τι Να. πιστεύεις, με ταλέντο ή σκληρή δουλειά? Σίγουρα σκληρή δουλειά, αλλά όταν θέλεις να φτάσεις πάρα πολύ ψηλά, είναι και κάποιες πινελιές που αν δεν τις έχεις, έχεις ένα ταβάνι. Αλλά σίγουρα στην Ελλάδα σκληρή δουλειά. Αν όχι κολύμπι, τότε τι. Αν όχι κολύμπι, τότε τι? Μου αρέσει να βλέπω τένις. Οκ. Πάμε Και στην κορύφωση. πάμε τώρα. Άνταμ Πίτι ή Κοσούκε Κιταζίμα. Κοσούκι και τα ζύμα με κλειστά μάτια. Κοζούκε Κιταζίμα ή Κάμερον Βάντεμπεργκ. Κοσούκι και τα ζύμα. Κοζούκε Κιταζίμα ή Κιν. Και τα ζύμα. Τον μνημονεύω πάρα πολύ συχνά στα παιδιά μου. Και λόγω προσόντων. Κιταζίμα ή Καμίγκα. Και τα ζύμα γιατί τον Καμίγκα τον περάσαμε και στο Ντουμπάι πρόσφατα. Και πάμε τώρα για το δύσκολο. Κιταζίμα ή Βαγγέλης Δούμας. Δεν το περίμενες. Κοίτα, δεν ξέρω το mentality του Κιταζίμα, αλλά προφανώς θα ήταν τρομερό. Θα ήθελα κάποια στιγμή να μπορέσει ο Βαγγέλης να πετύχει όλα αυτά που έχει πετύχει και ο Κιταζίμα. Το δεχόμαστε, το περνάμε έτσι, το περνάμε, εντάξει. Πολύ ωραία. Τάσο, για να κλείσουμε, ποιοι είναι οι στόχοι τώρα για το υπόλοιπο της σεζόν και για την επόμενη χρονιά? Για τα προαγωνιστικά η σεζόν τελείωσε με τον Μμμ. καλύτερο δυνατό τρόπο. Οπότε για τη νέα σεζόν είναι αυτό, να έχουμε πάρα πολλά παιδάκια και τη νέα χρονιά στο προαγωνιστικό τμήμα, χαρούμενα, και από εκεί και πέρα να μπορέσουν να έχουν μια φοβερή εξέλιξη μέσα στη χρονιά, και τα παιδάκια τα οποία θα πάνε στο αγωνιστικό να συνεχίσουν όλα με την ίδια αγάπη και την πορεία τους εκεί πέρα. Από εκεί και πέρα στα πολυελλήνια πρωταθλήματα τα παιδιά της ομάδας να πετύχουν τους στόχους τους και οι προπονητές. Και όσον αφορά ο Δημοσθένης και η Μιχαέλα που έχω στα άτομα με αναπηρία, έχουν ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα το Σεπτέμβριο, οπότε έχουμε ένα γεμάτο καλοκαίρι να μπορέσουμε να πετύχουμε τους στόχους μας εκεί πέρα. Και ο Βαγγέλης μπροστά του έχει 2 πανευρωπαϊκά, το εφήβων και το ανδρών, όπου και εκεί πέρα οι στόχοι μας είναι συγκεκριμένοι όπως έχει πει ο Βαγγέλης.
να μπορέσουμε να τους πετύχουμε όσο το δυνατόν με μεγαλύτερη ακρίβεια και λεπτομέρεια σε όλα αυτά που έχουμε βάλει. Γιατί ο Βαγγέλης είναι πάρα πολύ αυστηρός κριτής του εαυτού του, οπότε βάζει τον πύχη πάρα πολύ ψηλά. Αν δεν υπάρχει αυτή η αυστηρότητα, δεν φτάνει στο επίπεδο που έχει φτάσει. Οπότε ορθά, αρκεί να μην είναι πάρα πολύ αυστηρό, να δίνει, να καταλαβαίνει τον εαυτό του. Ναι. Τάσο, θέλω να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ήταν φανταστική η πρώτη αυτή έτσι, συνέντευξη που ξεκινήσαμε, η πρώτη συζήτηση. Ελπίζω έτσι να πέρασε και εσύ καλά. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, είναι χαρά μου. Πολύ όμορφα. Ε, Ελπίζω τα μηνύματα αυτά να περαστούν στα αυτιά όλων όσων δουν το βίντεο αυτό. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία στο οτιδήποτε κάνεις φέτος, να κλείσεις ικανοποιητικότατα τη χρονιά και με βάση αυτά τα οποία έχετε δουλέψει. Νίκο. Όχι, σε ευχαριστούμε πολύ. Σίγουρα πιστεύω εντάξει, όποιος θα ακούσει αυτά θα έχει να μάθει πολλά από αυτά που θα ακούσει και είναι πολύ σημαντικά. Και εγώ από τη μεριά μου να σου ευχηθώ καλή επιτυχία για το υπόλοιπο της χρονιάς και να συνεχίσεις την πολύ καλή δουλειά που κάνεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά.